Είμαι ο Θοδωρής και παίζω επιτραπέζιο σουμπούτεο από το 2006. Είμαι η Εύα και παίζω επιτραπέζιο σουμπούτεο εδώ και 12 χρόνια. Η πρώτη μου επαφή με το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο ήταν σε νεαρή ηλικία, ένα καλοκαίρι, που ένας φίλος μου ξαφνικά εμφάνισε στο τραπέζι της αυλής ένα σετ σουμπούτεο με δύο ομάδες, τέρμα, τάπηδα κτλ. Και ξεκινήσαμε να παίζουμε. Και αυτή ήταν η πρώτη μου επαφή. Για πολλά χρόνια δεν είχα κάποια άλλη σχέση με το σουμπούτεο, ώσπου γνώρισα τον Ανδρέα Μιχαήλ. Και ενώ μιλάγαμε για την κοινή μας αγάπη για τα αθλήματα, μου ανέφερε ότι υπάρχει ο όμιλος Κόπαμ που διοργανώνει πρωτάθλημα επιτραπέζιου ποδοσφαίρου. Αμέσως ενδιαφέρθηκα, αποφάσισα να συμμετέχω και από τότε συνεχίζω. Εγώ ξεκίνησα να παίζω το 2012. Είχα την εντύπωση ότι θα πάω να παρακολουθήσω άλλους να παίζουν, αλλά τελικά βρέθηκα πάνω από ένα τραπέζι με ένα παιχτάκι στο χέρι. Να προσθέσω σε αυτό που είπε η Εύα ότι ο άνθρωπος που την έφερε στο τραπέζιο ποδόσφαιρο είναι αγνία της και ευτυχώς για το τραπέζιο ποδόσφαιρο για τον όμιλο Κόπαμ ήμουν εγώ. Οπότε αν έχεις να έχεις την ευθύνη σε κάποιον, δεν σε μένα. Είναι άθλημα. Σίγουρα είναι άθλημα γιατί χρειάζεται καλή φυσική κατάσταση, ευστροφία, γρήγορα τρεχαστικά, δεξιότητα και πάνω απ' όλα οξύνει το μυαλό και τις υπόλοιπες αισθήσεις σου όταν παίζεις και πολύ καλός αντιπάλους. Το πιο άθλημα μοιάζει όμως, αυτό είναι το δύσκολο, γιατί ο καθένας μας θα πει κάτι διαφορετικό. Για μένα μοιάζει πάρα πολύ με το τραπέζια της σφαίρας. Λοιπόν, γιατί και τα δύο αθλήματα χρειάζεται όλο το προηγούμενο που ανέφερα. Και τα δύο αθλήματα χρειάζεται να είσαι σε άριστη ψυχική κατάσταση, γρήγορα τα ανακλαστικά, γρήγορη σκέψη, αλλάξει τακτική, ο αντίπαλος προσαρμόζεται, εσύ προσαρμόζεσαι. Και τα δύο αθλήματα έχουν ομαδικό, κρατοατομικό, όπου είναι πολύ κοινά και τα δύο στοιχεία. Γι' αυτό πιστεύω ότι μοιάζουν πάρα πολύ. Είναι άθλημα το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο. Αναμφισβήτητα είναι άθλημα. Καταρχήν έχει το πολύ σημαντικό στοιχείο της ανταγωνιστικότητας. Έχει κίνηση, έχει τακτική, συγκέντρωση και ομαδικότητα. Μοιάζει με άλλα αθλήματα όπως ας πούμε το επιτραπέζιο τένις. Μοιάζει πάρα πολύ φυσικά με το ποδόσφαιρο, με το μπιλιάρδο γιατί χρησιμοποιείς τις σωστές γωνίες, τις ευθείες για να μπορέσεις να κάνεις τις κινήσεις σου. Το ατομικό από το ομαδικό διαφέρει αρκετά, παρόλο που είναι το ίδιο παιχνίδι, αλλάζει όλη η νοοτροπία. Πρέπει πλέον να σκέφτεσαι ομαδικά, έχεις και άλλα μυαλά που σκέφτονται διαφορετικά πράγματα, οπότε πρέπει να συνδυαστούν όλα αυτά για να μπορέσει τελικά μέσα στο παιχνίδι να γίνει το αποτέλεσμα που περιμένεις. Το ομαδικό θέλω είναι πιο δύσκολο από το ατομικό, γιατί δεν έχεις να αντιμετωπίσεις έναν αντίπαλο, έχεις να αντιμετωπίσεις δύο. Και πολύ περισσότερο όταν έχεις να συνεργαστείς και με τον συμπαίκτη σου για να παρουσιαστείτε ως μία ομάδα. Γιατί πρέπει να συντονίσετε δύο μυαλά σε ένα και να κάνετε αυτό που πρέπει για να φτάσετε στη νίκη. Τα video games έχουν μπει στη ζωή μας για τα καλά πια και είναι η επιλογή των νέων για να διασκεδάζουν. Προτιμώ όμως το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο. Γιατί προτιμώ το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο? Γιατί έχεις άμεση επαφή με τον αντίπαλό σου. Η ανθρώπινη διαπαφή δεν αντικαθιστάται αμέσω της οθόνης, αμέσω υπολογιστή μιας κονσόλας στην τηλεόραση του σπιτιού σου. Και το κυριότερο, ότι πάμε χάρη σε ένα παιχνίδι ηλεκτρονικού ποδοσφαίρου, δεν έχεις την αίσθηση που έχεις στο επιτραπέζιο ποδόσφαιρο με το να πιέσεις το παιχτάκι, να κουμπίσεις την μπάλα, να κουμπίσεις την τσόχα, να το κινήσεις, να νιώσεις, να γίνεις ένα με το γήπεδο και την ομάδα που παίζεις και να φτάσεις στο γκολ
και να φτάσεις στο στόχο που θέλεις. Το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο είναι ένα χόμπι όπως είναι και τα βιντεοπαιχνίδια. Τα δύο εξασκούν τα αντανακλαστικά σου. Τα παιχνίδια που είναι multiplayer έχεις μία διαδικτυακή επαφή με τους συμπαίκτες ή τους αντιπάλους σου. Η διαφορά όμως με το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο είναι ότι αυτή η επαφή είναι με φυσική παρουσία πλέον. Έχεις την αίσθηση του ότι παίζεις εσύ πραγματικά και ότι είσαι αυτός που ελέγχεις και κινείς τα παιχτάκια σου. Δυστυχώς το μέλλον του τραπέζιου ποδοσφαίρου παγκοσμίως προσωπικά για μένα δεν διαγράφεται θετικό. Για πολύ καιρό έχει μείνει στάσιμο το συμβούτεο, δεν έχει ακολουθήσει τις εξελίξεις. Τα video games έχουν μπει πολύ δυνατά στη ζωή μας και σίγουρα πρέπει να πάρθουν σοβαρές αποφάσεις για το μέλλον του αθλήματος. Αυτό δεν σημαίνει ότι το εγκαταλείπουμε, αντίθετα, όσο υπάρχουν ακόμα σύλλογοι σαν το ΚΟΠΑ που μέσα από καινοτόμες ιδέες και με δημιουργικότητα και με το πάθος των ανθρώπων που το υποστηρίζουν καταφέρουν και φέρνουν νέα άτομα στο άθλημα, το μέλλον είναι θετικό, αρκεί να προσπαθήσουμε περισσότερο. Όταν μιλάμε για μέλλον οποιοδήποτε πράγματος, μιλάμε προφανώς και για νέα παιδιά, για τη νέα γενιά. Και εκεί είναι ένα κομμάτι που εστιάζει ο όμιλος του ΚΟΠΑ, διοργανώνοντας πρωταθλήματα για παιδιά κάτω των 18 και έχοντας τουρνουά που είναι για αρχάριους παίκτες, μέσα σε αυτούς είναι και τα παιδιά. Και με το να συμπεριλαμβάνει άτομα όλων των ηλικιών, διαφορετικών φύλων, μπορεί να προωθεί το άθλημα και να συμβάλλει στην ανάπτυξή του. Πώς επηρεάζει τη σχέση μας ως ζευγάρι η κοινή μας συμμετοχή σε ένα άθλημα όπως το τραπέζιο ποδόσφαιρο? Όπως επηρεάζει όλους τους ανθρώπους όταν παίζουν πάνω στην ένταση της στιγμής, στην αγωνία, μεταβάλλονται από χαρά, λύπη, κάποια αποφάση του διαιτητή, κάποιο λάθος δικό σου, κάποιο γκολ που έβαλες, κάποιο γκολ που έφαγες, όλα αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι. Αλλά αυτό μας κάνει καλύτερα, γιατί μοιραζόμαστε ένα κοινό πάθος για το άθλημα και μόνο καλύτερος μου βγάζει στο τέλος αυτή η μικρή αντιπαράθεση που έχουμε. Όπως είπε και ο Θοδωρής, είναι κάτι που μας ενώνει, είναι ένα κοινό ενδιαφέρον για το οποίο μπορούμε να συζητάμε με τις ώρες. Αν υπάρχουν αντιπαραθέσεις, υπάρχουν πάρα πολλές αντιπαραθέσεις. Μετά τους αγώνες μας συζητάμε τα πάντα, τις φάσεις, τι πιστεύουμε ότι έγινε λάθος, ίσως από διαιτητή, ίσως από μέρους μας. Διαφωνούμε πάρα πολύ σε κανόνες, στο πώς βλέπουμε το άθλημα, αλλά στο τέλος έχουμε αυτή την κοινή αγάπη για αυτό το άθλημα, οπότε όλα καλά. Πολλές φορές τυχαίνει να γίνονται λάθη από διαιτητές, όμως αυτό που προσπαθώ να θυμάμαι, παρόλο που μπορεί να εκνευριστώ στιγμιαία, είναι ότι πρέπει να βλέπουν τα πράγματα και από την οπτική των άλλων. Η επαφή των παικτών, του διαιτητή, των φιλάθλων, ναι, γιατί υπάρχουν φίλαθλοι και παρακολουθούν το άθλημα, είναι έντονη, όπως ένας κανονικός αγώνας σε οποιοδήποτε άθλημα. Ναι, θα υπάρξουν ένταση, θα υπάρξουν διαφωνίες, θα υπάρξει εκνευρισμός, αλλά όλα αυτά είναι στα λεπτά που διαρκεί ο αγώνας. Μόλις τελειώσει ο αγώνας, είμαστε πάλι φίλοι, δίνουμε τα χέρια και απλά περιμένουμε τον επόμενο αγώνα για να παίξουμε. Οι περισσότεροι, καλός ή κακός, δεν γνωρίζουν τι είναι το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα ενδιαφέρον για αυτό το καινούριο πράγμα, για το τι είναι και τι μπορεί να σου προσφέρει. Οι παλιότεροι, όταν τους λέω ότι παίζει επιτραπέζιο ποδόσφαιρο και το έχουν γνωρίσει στα παιδικά τους χρόνια, το θυμούνται με νοσταλγία. Χαρακτηριστικά, όταν ανέφερα για το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο, κάποιος μου απάντησε
ναι, πρέπει να είναι αυτό που παίζαμε μικρή, το μικρό πλαστικό γηπεδάκι με τα παιχτάκια με το ελαττήριο και χτυπάγαμε την μπάλα. Όχι, του λέω, δεν είναι αυτό. Είναι κάτι πολύ καλύτερο και πολύ πιο ενδιαφέρον και ίσως άξιζε να το γνωρίσεις από κοντά. Το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο είναι ένα χόμπι το οποίο συνδυάζει τη διασκέδαση, καθώς είναι ένα παιχνίδι, αλλά και την ανταγωνιστικότητα. Ένα πράγμα που σου προσφέρει το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο πέρα από την ομαδικότητα, καθώς συνεργάζεσαι ή ανταγωνίζεσαι με άλλους ανθρώπους, είναι ένα αίσθημα ικανοποίησης όταν τελειώνεις έναν αγώνα και ξέρεις ότι έχεις παίξει πολύ καλά, και ακόμα περισσότερο όταν κερδίζεις τον αγώνα ή κερδίζεις και μία διοργάνωση. Το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο είναι για όλους. Μπορείς να το αντιμετωπίσεις ως ερασιτέχνης, από πολύ μικρή ηλικία μέχρι τα βαθιά γεράματα. Απλά να κάνεις αυτό που σου αρέσει, σε διασκεδάζει και να περνάς καλά. Μπορείς να το αντιμετωπίσεις ως επαγγελματίας. Υπάρχουν πρωταθλήματα, υπάρχουν παγκόσμια. Μπορείς να συμμετέχεις αν είσαι πολύ καλός και προσπαθήσεις πάρα πολύ να εκπροσωπήσεις τη χώρα σου, την πόλη σου. Οπότε, τι είναι για τον καθένα το επιτραπέζιο ποδόσφαιρο, ως χόμπι, αυτό που αγαπάει η καρδιά του.